εκεί στον πρωτογενή τομέα. Είναι η μεγαλύτερη διατροφική αλυσίδα και όχι μόνο για τους ανθρώπους, ανεξαρτήτου ηλικίας, αλλά και για τα ζώα και τα πουλερικά. Την κτηνοτροφία θα την χωρίσουμε σε 3 μέρη. Το χθες, το σήμερα και στο αύριο. Όπου θα καταλάβουμε τι ακριβώς εννοώ στην συνέχεια της εκπομπής αυτής, γιατί θα πρέπει να το αναλύσουμε το πώς φτάσαμε στη σήμερα εξέλιξη της κτηνοτροφίας. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε να μας πείτε από το χτες πώς ξεκίνησε, πώς ήταν τα πράγματα τότε, τι έτρωγαν τα ζώα, τι βοσκούσαν τα ζώα, πόσο υγιεινός ήταν γενικά όλος αυτός ο κύκλος μέχρι από να μεγαλώσει το ζώο και μέχρι να φτάσει στο σφαγείο και στο πιάτο μας. Φυσικά όλα αυτά που είπατε, κύριε Ποντετσιάνο, αντικατοπτρίζουν τη σήμερον εποχή, όχι το χθες. Το χθες ήταν πολύ διαφορετικό και το ξεκίνημα της κτηνοτροφίας έρχεται πάρα πολύ νωρίς στην προϊστορία. Έρχεται από την νεολιθική εποχή. Ήταν το ξεκίνημα που σαν κέντρο ανάπτυξης ήταν η Μέση Ανατολή. Ήταν η δραστηριότητα του ανθρώπου, δηλαδή στην κτηνοτροφία, από τη Μέση Ανατολή και την Ανατολική Μεσόγειο. Την ανάπτυξή της τη βρίσκουμε στην περίοδο που άρχισε το ξεκίνημά της η Γεωργία, περίπου δηλαδή στο 10.000 με 3.000 π.Χ. Έτσι λοιπόν η πρωτόγονη κοινωνία χωρίζεται σε 2 ομάδες. Τους καθαρά γεωργούς, οι οποίοι έμεναν στον ίδιο τόπο, ενώ οι κτηνοτρόφοι ήταν αναγκασμένοι να μετακινούνται σε μέρη που υπήρχε χορτάρι. Ο τρόπος αυτός της κτηνοτροφίας λέγεται νομαδικός και συναντάται συνήθως σε χώρες ή και σε μέρη που δεν έχουν όλη την εποχή χορτάρι. Ο τρόπος αυτός, παρόλο που είναι τόσο παλιός, μιλάμε για τόσες χιλιάδες χρόνια πριν, τον συναντάμε ακόμα και σήμερα σε πολλές χώρες όπου είναι συνηθισμένος όπως τον συναντάμε αυτόν τον τρόπο και στην χώρα μας. Δηλαδή βλέπουμε και στην Ήπειρο νομάδες που φεύγουν, ας πούμε το χειμώνα πάνε σε άλλη περιοχή για να βοσκήσουν τα κοπάδια τους, το καλοκαίρι σε άλλη. Βλέπετε, είχε μια μεγάλη ταλαιπωρία αυτή η ζωή από όταν ξεκίνησε. Ο πρωτογενής τομέας ήταν πάρα πολύ δύσκολος για αυτόν που ασχολούταν. Σίγουρα. Από πληροφορίες που έχω, από γνωστό μου κτηνοτρόφο, μου έλεγε το εξής, ότι την τότε εποχή, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, εδώ στην Ελλάδα, υπήρχαν πάρα πολλοί κτηνοτρόφοι με ζώα, έτσι όπως βλέπουμε στην εικόνα που είναι πίσω από εσάς, με εκατοντάδες χιλιάδες πρόβατα, κατσίκια και οτιδήποτε άλλο μπορείτε να φανταστείτε, και σε σχέση με σήμερα, όπου έχουμε μια δραματική μείωση. Σε τι οφείλεται αυτό? Αυτός, κατά τη γνώμη μου, και δεν νομίζω να είναι μόνο η δική μου γνώμη, είναι ότι η εξέλιξη της κοινωνίας, των φαρμάκων, των διάφορων φαρμάκων που χρησιμοποιούνται για τις ζωοτροφές των ζώων, για ασθένειες των ζώων, έχουν κάνει μια μετάλλαξη στο DNA τους και είναι πολύ πιο ευαίσθητα από ό,τι ήταν εδώ και πάρα πολλές δεκάδες χρόνια. Δηλαδή αυτό το πρόβλημα που υπάρχει τώρα, είτε με καταρροϊκό πυρετό, είτε με αυτόδη, είτε με μελιτέο, είτε με άλλες αρρώστιες γενικά, δεν υπήρχε, τα παλαιότερα χρόνια, και αν υπήρχε ήταν σε χαμηλότερο στάδιο, όχι σε αυτή την εξέλιξη που υπάρχει τώρα, που βλέπουμε ολόκληρα κοπάδια να αποδεκατίζονται από μελιτιαίο ή αυτόδη ή από πανόλη ηχείρη. Είναι δηλαδή κάποιες αρρώστιες οι οποίες ήταν εισαγόμενες μέσω των φαρμάκων. Γιατί, κακά τα ψέματα,
Ποιος μας λέει ότι ένα φάρμακο το οποίο θα θεραπεύσει την α ασθένεια δεν δημιουργεί μία άλλη και παράλληλα ακόμα μία άλλη. Δηλαδή, τις παρενέργειες του δεν μας τις λέει κανείς εάν αυτό το συγκεκριμένο φάρμακο θα θεραπεύσει τον πυρετό και δεν θα δημιουργήσει πρόβλημα στην καρδιά, στο κυκλοφοριακό, στα νεφρά, στα σηκώτια. Γενικά, καταλάβατε λοιπόν κύριε Βοτιτσιάν ότι είναι τεράστια η διαφορά από το τότε με το σήμερα. Διότι το τότε μπορώ να πω ότι ήταν πολύ, και είναι αποδεδειγμένο ότι ήταν πολύ πιο φυσικό το φαγητό που έτρωγαν από ό,τι είναι τώρα. Θα συμφωνήσω μαζί σας κύριε Μάζη και θα σταθώ λιγάκι στον τίτλο της εκπομπής για την εξέλιξη των κτηνοτροφικών προϊόντων και θέλω να σας ρωτήσω, σήμερα έχει αλλάξει κάτι πάνω σε αυτό? Συγγνώμη. Σήμερα μπορούμε να πούμε ότι ο τρόπος αυτός της κτηνοτροφίας αφορά την εκτροφή των προβάτων και των κατσικιών. Και μπορούμε να πούμε ότι είναι πολύ διαδεδομένος σε άλλες χώρες όπως σε μερικές αφρικανικές χώρες. Η νομαδική κτηνοτροφία εκεί γίνεται με μεγάλα ζώα, όπως είναι τα βόδια, τα ζεμπού και άλλα σε μερικές ασιατικές χώρες που βρίσκονται βορειοδυτικά της Ασίας. Εκεί είναι ακόμα και σήμερα η νομαδική κτηνοτροφία εκτροφής καμηλών. Τα βόρεια της Ασίας και της Ευρώπης εσκιμώοι και λάπωνες ασχολούνται με την νομαδική κτηνοτροφία εκτροφής τεράντων. Αντίθετα, βλέπουμε στη Λατινική Αμερική να είναι γνωστή η νομαδική εκτροφή των λάμα. Σήμερα σε μερικές χώρες της Λατινικής Αμερικής ασχολούνται με την νομαδική εκτροφή βολιών. Σήμερα όμως η νομαδική κτηνοτροφία εγκαταλείπεται καθώς βρίσκεται σε μαρασμό λόγω διάφορων δυσκολιών της μετακίνησης και παράλληλα βρίσκεται σε άνοδο η σταυλισμένη κτηνοτροφία. Με αυτόν τον τρόπο αποφεύγονται οι μετακινήσεις και τα καιρικά προβλήματα, αλλά επιπλέον γίνεται ο έλεγχος των τροφών. Εδώ είναι το σημαντικό, ότι όταν η νομαδική κτηνοτροφία μεταφέρεται, τρώει ελεύθερα. Ενώ όταν είναι σταυλισμένη, υπάρχει ο έλεγχος, αυτός που προανάφερα των τροφών. Επίσης βρίσκονται κοντά σε εκτινία τους. Η μεταφορά γίνεται πιο εύκολη, όπως και η πώληση. Όπως και στη γεωργία, έτσι και στη κτηνοτροφία υπάρχει έλλειψη εργατικών χεριών. Και ο λόγος είναι ότι με τη μηχανοποίηση που γίνεται στον κλάδο, με τα εξελιγμένα μηχανήματα που χρησιμοποιούνται, υπάρχει τεράστια έλλειψη εργατικών χεριών και ο λόγος είναι ότι η μηχανοποίηση στον κλάδο διευκολύνουν την παραγωγή, παράλληλα όμως μειώνονται τα εργατικά χέρια που χρειάζονται για την περιποίηση των ζώων και όχι μόνο. Κατανοητό είναι αυτό που μας λέτε. Θα ήθελα όμως, έχουμε συζητήσει και σε άλλες εκπομπές, ότι γενικά η πολιτεία δεν είναι αρρωγός, δεν βρίσκεται κοντά στον κτηνοτρόφο, κοντά στον γεωργό, να φουγκραστεί τα προβλήματά του, να δώσει χέρι βοηθείας, έτσι ώστε αυτός ο κλάδος που είναι και πρωτογενής τομέας και ένα τεράστιο εισόδημα κάθε χρόνο αποταμιεύεται, δεν βοηθιέται καθόλου από το κράτος. Και θέλω ένα σχολιασμό γι' αυτό. Είναι έτσι που τα λέω, έτσι έχω τις πληροφορίες. Φυσικά κύριε Βοτιτσιάν, και όχι μόνο αυτό. Σίγουρα δεν βοηθάει τον τομέα το κράτος, αλλά βλέπουμε απέναντίας να χτυπάει αυτόν τον τομέα. Δηλαδή πώς? Παίρνοντας παραδείγματος χάρη λεμόνια από την Αργεντινή, σκόρδα από την Τουρκία, ντομάτες από την Αλβανία, κρεμμύδια από την Ινδία και από γύρω άλλες διάφορες χώρες, κρέατα από τη Γαλλία, από την Ολλανδία, από τη Δανία. Αντί λοιπόν αυτά τα χρήματα που καταναλώνονται για εισαγωγές, αν δινόντουσαν σε δικούς μας παραγωγούς,
σε δικές μας βιομηχανίες, σίγουρα το κέρδος θα ήταν πολλαπλάσιο και οι εργατικά χέρια θα χρειαζόντουσαν πολύ περισσότερα και εδώ θα υπήρχε ένα άλλο θέμα, ένα άλλο κέρδος, το οποίο δεν θα έφευγαν άτομα μετανάστευση για εργάτες για δεξιά-αριστερά, αλλά θα έμεναν στον τόπο τους. Θα βλέπαμε λοιπόν και ένα τεράστιο κέρδος για τον καταναλωτή, διότι θα υπήρχε άλλη τιμή, αλλά βασικά άλλη σχέση μεταξύ του καταναλωτή και του παραγωγού. Ενώ τώρα είναι πολύ τεράστια διαφορά και βλέπουμε ότι και ο παραγωγός για να ανταπεξέλθει στα χρέη του και για να μπορέσει να βγάλει ένα μεροκάματο, το πούμε, που κακά τα ψέματα μόνο μεροκάματο δεν είναι, αναγκάστηκε πολλές φορές να δώσει το εμπόρευμά του σε καταναλωτές με πιο ακριβή τιμή, πιο μεγάλη τιμή. Μόνο και μόνο γιατί απλούστατα το κράτος δεν τον βοηθάει, δεν στέκεται δίπλα του. Το τι μας λέει το κράτος, ότι είναι δίπλα στον κτηνοτρόφο, στον γεωργό, στον παραγωγό, αυτά δεν είναι αληθές. Δεν στέκονται. Όπως δεν στέκονται και ότι είναι δίπλα στους συνταξιούχους, στους χαμηλούς συνταξιούχους. Δηλαδή η πολιτεία δεν είναι πουθενά δίπλα στον Έλληνα. Αυτό θέλω να καταλήξω και όχι μόνο στους παραγωγούς, αλλά και γενικά στον Έλληνα. Είναι εντελώς απέναντι, σαν να μισούν τον Έλληνα, σαν να μισούν αυτό που κάνει ο Έλληνας. Και δεν τον αφήνουν να παράγει, να σηκώσει το κεφάλι. Παρά τον θέλουν αποκλειστικά σκλάβο και εξαρτώμενο άτομο από την κυβέρνηση για κάποιο επίδομα. Κύριε Μάζη, ναι, έτσι είναι όπως τα λέτε και θα σταθώ λίγο σε κάποια προϊόντα που είπατε, τα οποία τα αγοράζουμε από τα σούπερ μάρκετ, τα οποία είναι εισαγωγής και βέβαια είναι και αναμφιβόλου ποιότητος. Δεν ξέρουμε πώς θα μεγαλώνουν, τι θα ποτίζουν. Και εδώ θέλω να πω κάτι το οποίο μου το εκμυστηρεύτηκε φίλος εδώ στην Κέρκυρα, πολύ φίλος, τώρα προ λίγων ημερών. Πήγε να ψωνίσει από ένα μανάβικο κάποια πράγματα και πήγε αργά, σε γνωστό του μανάβικο. Και μπαίνοντας μέσα το βράδυ, είχε κατεβάσει ρολάλος, τον είδε να ψεκάζει όλα τα προϊόντα με ένα ψεκαστήρι. Και βέβαια μύριζε μέσα, μύριζε αυτό που ψέκαζε. Μόλις τον είδε, λοιπόν, έκρυψε το ψεκαστήρι πίσω στην πλάτη. Τι κάνεις εκεί πέρα, του λέει, τίποτα, λέει, τα δροσίζω, τα φρεσκάρω. Μα αφού μυρίζει, λέει, βρωμάει. Από εκεί να καταλάβετε, κυρίες και κύριοι, τι τρώμε. Δεν ξέρουμε. Ωστόσο, κύριε Μάζη, θέλω να σταθώ στην ποιότητα ζωοτροφών που εκτρέφουμε τα ζώα, γενικά τα βοηδή, τα αρνιά και αυτά. Είναι ποιότητος ή είναι αναμφιβόλου ποιότητος? Για κάντε μας ένα σχολιασμό. Οι ζωοτροφές που παράγονται για τα ζώα, θα τα φέρω σε μια παράλληλη σύγκριση με τις τροφές που παράγονται για τον άνθρωπο. Δηλαδή τι θέλω να πω με αυτό? Θέλω να πω λοιπόν το εξής. Όπως ο άνθρωπος του αρέσει να τρώει, παραδείγματος χάρη το παιδί, να τρώει τα πατατάκια, είναι γιατί του αρέσει, γιατί κάτι έχει, κάποια γεύση έχει μέσα που του αρέσει η γεύση. Ναι. Είναι αυτό τα αρώματα που είχα αναφερθεί σε μια άλλη εκπομπή, που βάζουν στις τροφές, σε όλες τις τροφές. Αυτά τα αρώματα, ακριβώς λοιπόν τα ίδια αρώματα, όχι τα ίδια αλλά διαφορετικά αρώματα, βάζουν στις ζωοτροφές, είτε αυτές είναι σκυλοτροφές, είτε γατοτροφές, είτε για τα αμνοερήφια, είτε για τα βοηδή, είτε για όλα τα ζώα. Αυτές λοιπόν οι τροφές περιέχουν αυτό που λέμε το δόλωμα, που καλεί το ζώο να πάει να το φάει με ευχαρίστηση. Εάν τώρα αυτό το φαγητό το αναλύσουν και δούνε τι περιέχει και αν είναι επιβλαβές για τον άνθρωπο ή για το ζώο, που φυσικά όσο επιβλαβές είναι για τον άνθρωπο, άλλο τόσο είναι και όσο είναι για τον ζώο, άλλο τόσο είναι και για τον άνθρωπο, γιατί και οι δύο το καταναλώνουν. Το μεν ζώο καταναλώνει τη τροφή, ο μεν άνθρωπος καταναλώνει το κρέας ή το γάλα ή οτιδήποτε. Βλέπουμε λοιπόν, για μένα όχι, δεν είναι, θα μπορούσε να ήταν καλύτερα, πολύ καλύτερα, να ήταν πιο φυσιολογική η τροφή. Υπάρχουν τρόποι, πάρα πολλοί τρόποι, αν θέλουν, αν ήθελαν να ασχοληθούν με αυτό το θέμα, με την γνήσια και καθαρή τροφή στα βοηδή και γενικά στα ζώα, για να μπορούμε να τρώμε και οι άνθρωποι να έχουμε ένα
σοβαρό, σωστό φαγητό, μια σωστή διατροφή. Όμως όχι, δεν είναι ό,τι το καλύτερο. Βλέπουμε υπάρχουν ηχθιάλευρα, υπάρχουν οστεάλευρα, υπάρχουν 1002 τροφές με διάφορα παράγωγα μέσα, με διάφορες προσμίξεις, με χημικές προσμίξεις πάντα και με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Μάλιστα. Κύριε Μάζη, απορίας άξιων, πού θα πάει αυτό? Θα τρώμε συνεχώς χημεία? Πού θα πάει δεν ξέρουμε. Ωστόσο όμως, κύριε Μάζη, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα τώρα να ρωτήσω κάτι το οποίο μου έχει μείνει και το θυμήθηκα τώρα και θέλω να σας το θέσω σαν ερώτημα, κύριε Μάζη. Έχω ακούσει ότι όταν ένα ζώο πριν θανατωθεί ή καταλάβει που το θανατώνεις ή το τραυματίσεις, εντάξει, ένα χοιρινό, ένα βοσκάρι, το κρέας του μετά έχει μια διαφορετική ουσία. Είναι πιο σκληρό, είναι κάπως πιο περίεργο. Αν αποτύχει δηλαδή η θανάτωσή του με την πρώτη, δεν είναι πάμε και κάτω, να το πω έτσι. Για πείτε μας με τη δική σας προσέγγιση. Φυσικά είναι ένα θύραμα το ζώο που θα σφαχτεί και δεν μπόρεσε να σφαχτεί εκείνη την ώρα για τον ΑΒ λόγο. Είναι προτιμότερο να το αφήσει ο άνθρωπος τουλάχιστον ένα 24ωρο να ηρεμήσει, διότι τι γίνεται? Δημιουργούνται τοξίνες μέσα στο κρέας του, το οποίο δεν είναι ό,τι το καλύτερο να καταναλωθεί εκείνη τη στιγμή. Θέλει ιδιαίτερη προεργασία. Είναι φυσικά είναι κάτι όπως τα πουλιά που θηρεύονται με αγκίστρια. Όλα αυτά τιμωρούνται μέχρι δηλαδή να θανατωθεί ένα πουλί που έχει πιαστεί στην αγκίστρη. Έχει κουραστεί, έχει βγάλει τοξίνες από πάνω του για να μπορέσει να ζήσει. Το ίδιο γίνεται και με άγρια θυράματα. Παραδείγματος χάρη, είτε ο λαγός που του κυνηγάνε τα σκυλιά, είτε το αγριγούρονο το ίδιο, θέλει κάποια άλλη διαδικασία. Δεν μπορεί να καταναλωθεί την ίδια στιγμή. Δεν είναι νόστιμο. Θέλει μια ιδιαίτερη προεργασία, η οποία βέβαια δεν είναι πάνω στο θέμα να το αναλύσουμε. Αυτό ας το κοιτάξει ο καθένας που θέλει να το καταναλώσει. Πάντως δεν είναι ωραίο να φαγωθεί την ίδια στιγμή που θανατώνεται ένα ζώο ή ένα πουλί από ακίστρια. Εάν θανατωθεί ένα βόδι ή ένα αρνί, οτιδήποτε, θανατωθεί ακαριέα, εντάξει. Αν όμως το ζώο ταλαιπωρηθεί και δεν σκοτωθεί, όπως είπατε, δεν θανατωθεί αμέσως, παρατραυματιστεί, δεν είναι ωραίο να σφαχτεί εκείνη την στιγμή. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο αυτό που μας είπατε, κύριε Μάζη, και το είχα σαν απορία, έτσι ώστε να το αναλύσουμε και αυτό. Και θα ήθελα σαν τελευταίο σχολιασμό πάνω σε αυτό το που μας απαντήσατε τώρα. Έχουν έρθει κατά καιρούς και βλέπουμε στο διαδίκτυο, στο YouTube, κάποια βιντεάκια που δυστυχώς κάποιοι ασυναίσθητοι βασανίζουν φρικτά και τραβάνε βίντεο τα ζώα πριν τα σκοτώσουν, πριν τα θανατώσουν. Έλεος. Ήθελα λίγο στο σημείο αυτό να μας πείτε πώς θα μπορέσουμε να έχουμε ένα καλύτερο μέλλον στην κτηνοτροφία στον ελλαδικό χώρο. Φυσικά, και θα σας πω, αφού πρώτα επισημάνω αυτό που είπατε πριν για τα βίντεο που αναρτούν με θανάτωση και βασανισμό ζώων πριν. Βασανισμό, ναι. Εγώ αυτή τη στιγμή διατηρώ 8 σκυλιά, 8 ελληνικά πειμενικά, τα οποία τα αγαπάω εξίσου. Δεν υπάρχει κάποιο που το αγαπάω λιγότερο ή περισσότερο. Θέλω να πω το εξής, ότι αυτός που βασανίζει το ζώο, για μένα είναι εγκληματίας και πρέπει να αντιμετωπιστεί σαν εγκληματίας. Δεν επιτρέπεται ο βασανισμός ζώων, όσο κακό και να είναι. Δηλαδή αυτή τη στιγμή ένα ζώο είναι σαν ένα μικρό παιδί. Έκανε κάτι το οποίο δεν το γνώριζε, δεν μπορούσε να καταλάβει τι κάνει. Δηλαδή το παιδί μας που κατά λάθος έβριξε τη τηλεόραση και έπεσε η τηλεόραση κάτω. Τσακίζουμε τα χέρια του παιδιού, αντί να πούμε, παραδείγματος χάρη, δόξα
Είμαστε τυχεροί που το παιδί μας γλίτωσε, δεν το σκότωσε η τηλεόραση. Όσο λοιπόν αυτή είναι η επισήμανση για αυτό το σχόλιο που κάνατε εσείς για τα βίντεο. Μου κάνετε μια ερώτηση για πώς θα μπορούσε να είναι το μέλλον της κτηνοτροφίας. Φυσικά είναι μεγάλη ανάγκη να εξυγχρονίσουμε τις παραγωγικές και εμπορικές δομές των πάσης φύσεων ζωοτροφών που χρησιμοποιούνται, της ανταγωνιστικότητας των κτηνοτροφικών προϊόντων, μια εφαρμογή συστημάτων διαχείρισης των βοσκοτόπων, εφόσον εφαρμοστεί θα συμβάλλει και στη διατήρηση και στην αειφορία, με αποτέλεσμα την καλύτερη αξιοποίηση από τους κτηνοτρόφους. Φυσικοί βοσκότοποι αποτελούσαν και αποτελούν την κύρια πηγή διατροφής για την εγωπροβατοτροφία, αλλά και για την εκτατική βοοτροφία. Θα πρέπει να εγκαταλείψουμε τη χρήση ζωοτροφών και να στραφούμε προς την μεριά της καλλιέργειας ψυχαρθών χονδροειδών, αλλά και με τη μορφή ενστρωμάτων και μάλιστα με το σύστημα αμυψισποράς, ούτως ώστε να έχουμε δύο παραγωγές χειμώνα-καλοκαίρι, για να υπάρχει και η κατάλληλη φυσική τροφή. Φυσικά, όπως είπα, θα πρέπει να εγκαταλείψουν τις ζωοτροφές όσον αφορά τις μεταλλαγμένες ζωοτροφές, για να είμαι πιο σαφής. Έτσι το νιώθω πως θα μπορούσε να είναι λίγο καλύτερα το μέλλον, κύριε Βολτζιάνο, το μέλλον της κτηνοτροφίας. Κύριε Μάζη, με την ιδιότητα του υποψηφίου βουλευτή με τον πολιτικό φορέα τον οποίο εκπροσωπείται, Ελλήνος Συνέλευσης, θα ήθελα να μας πείτε με τι μάτι βλέπει το κομμάτι της κτηνοτροφίας, της γεωργίας, ο πολιτικός φορέας και τι έχει σαν προγραμματισμό στις προγραμματικές δηλώσεις. Εσείς θα μας πείτε. Ναι, φυσικά, κύριε Βολτζιάνο, και φυσικά και πρέπει να γνωρίζει ο κόσμος τι ακριβώς σκέφτεται η Ελλήνου Συνέλευσης για αυτόν το τόσο σημαντικό διατροφικό τομέα, που κακά τα ψέματα είναι η πηγή τροφής για τον άνθρωπο. Θα σχεδιαστεί κατάλληλα η σχέση παραγωγής, μεταφοράς, αποθήκευσης, συντήρησης στην τοπική αγορά και των εξαγωγών αυτών, ώστε να αποκτηθεί αμεσότητα μεταξύ παραγωγών και καταναλωτή και να αναπτυχθεί υγιής ανταγωνισμός. Διότι όταν θα υπάρχει μια σωστή παραγωγή, η μεταφορά, η αποθήκευση και η συντήρηση, τότε η τοπική κοινωνία, εννοώ της Ελλάδος, θα μπορεί να τρώει, να καταναλώνει σωστά και φρέσκα φαγητά, τροφές. Θα υπάρχει εποπτεία για την τήρηση των προδιαγραφών. Θα δοθεί ιδιαίτερη έμφαση στην παραγωγή οικολογικών ζωοτροφών. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, το ότι πρέπει τα ζώα επιτέλους να τρώνε οικολογικά και σωστές ζωοτροφές, ούτως ώστε και ο άνθρωπος να καταναλώνει σωστά κρέατα, σωστά γεωργικά προϊόντα. Θα δοθεί βάση στην αναπαραγωγή των ζώων της ελληνικής πανίδας. Έχουμε ζώα που πρέπει να τα, εμείς όπως υπήρχαν και παλαιότερα, θα πρέπει αυτά να τα διατηρήσουμε. Η ανάπτυξη θα γίνεται σε φυσικό περιβάλλον και θα απαγορεύεται. Ίσως ένα σημαντικό μέτρο που θα πάρει η Ελλήνου Συνέλευση, θα απαγορευτεί το κάθε αυξητικό διατροφικό συμπλήρωμα, ορμόνες, βιταμίνες, αντιβιωτικά και διάφορα, που όλα αυτά που μας δημιουργούν το βάρος και το πρίξιμο, να πούμε, στα κρέατα, ούτως ώστε να τρώμε και να καταναλώνουμε φυσικό κρέας, χωρίς να υπάρχουν τεχνικά σκευάσματα μέσα τους και χημικά. Έτσι το σκέφτεται η Ελλήνου Συνέλευση, έτσι το έχει προγραμματίσει και έχει δεσμευτεί
ότι αυτά που είναι κατατεθειμένα στις προγραμματικές δηλώσεις θα τα κάνει πράξη. Είναι πάρα πολλά ακόμα, όχι μόνο για τη γεωργία, όχι για την κτηνοτροφία, αλλά γενικά για τον Έλληνα άνθρωπο, το πώς θα μπορεί ο Έλληνας να ανελιχθεί και επιτέλους να ζήσει σαν άνθρωπος. Διότι αυτή τη στιγμή, εκτός από λίγους που είναι τακτοποιημένοι, ένα σημαντικό ποσοστό ανθρώπων δεν νιώθουν να είναι άνθρωποι. Και το βλέπουμε στην καθημερινή μας και στην καθημερινότητά μας. Κύριε Μπάζη, σήμερα μας δώσατε το στίγμα για το πώς κινείται η κτηνοτροφία, μάλλον πώς ξεκίνησε η κτηνοτροφία, πώς κινείται σήμερα στην σήμερον ημέρα όσον αφορά τις κτηνοτροφές. Και ήθελα να πω εγώ εδώ πέρα, επειδή εμπλέκεται και το κράτος και δεν βοηθάει, εδώ αξίζει να αναρωτηθούμε και για τον πραγματικό ρόλο της πολιτείας, της οποίας οι ελεκτικοί μηχανισμοί κατά παράβαση των σκοπών της είδησής τους τελικά δεν προστατεύουν τον πολίτη. Αυτό ήθελα να πω και πιστεύω να συμφωνείτε κι εσείς. Φυσικά και δεν προστατεύει τον πολίτη η πολιτεία, τον Έλληνα πολίτη δεν προστατεύει. Όπως και προανάφερα, κανέναν Έλληνα πολίτη δεν προστατεύει. Εάν υπάρχει κάποιες εξαιρέσεις, υπάρχουν εξαιρέσεις σε δικούς τους ανθρώπους και μόνο. Εδώ θα αναφερθώ κάποτε που είπαμε είχατε αναφερθεί εσείς κύριε Βοντιτσιάνο, για το θέμα που έχει μειωθεί η κτηνοτροφία. Το είπαμε εδώ πριν. στην Κέρκυρα και στην περιοχή μου, το 70, δεκαετία του 70 να πιάσω, για να είμαστε μέσα στη χρονολογία, υπήρχε η ΑΕΒΕΚ. Είναι το κτίριο βέβαια που υπάρχει, η Ελουρία, αυτό είναι στο λιμάνι, που υπάρχει με το τεράστιο πουγάρο καπνοδόχο, όπως θέλει να το πει ο καθένας, που γράφει πάνω ΑΕΒΕΚ, αλλά υπήρχε το εργοστάσιο επεξεργασίας γάλακτος της ΑΕΒΕΚ στο Βριόνι. Εκεί λοιπόν υπήρχαν 22 κέντρα συλλογής γάλακτος μέχρι την περιοχή μου και ξανά γύριζαν. Υπήρχαν 22 άτομα που εργαζόντουσαν, 22 οικογένειες και συνέλεγαν το γάλα της περιοχής. Όλοι οι άνθρωποι γύρω από μένα υπήρχαν 7-8 οικογένειες που είχαν γύρω στις 20 αγελάδες. Και δεν μιλάω για χωριά, μιλάω για μεμονωμένες κατοικίες. Γιατί τότε και οι αγροί είχαν ανθρώπους. Δεν είναι τώρα που έχουν ερημώσει και που βλέπουμε που έχουν ερημώσει ακόμα και χωριά. Μέχρι που έκλεισαν βέβαια το εργοστάσιο αυτό και φυσικά η κτηνοτροφία των βοηδών μειώθηκε πάρα πολύ σημαντικά. Πλέον αν υπάρχουν κάποια βοηδοί θα υπάρχουν στο μέτρημα ενός σχεδίου. Και σε αυτό ποιος έφταξε? Η πολιτεία. Ακριβώς. Κύριε Μπάζη, πολύ σας ευχαριστώ για την σημερινή σας παρουσία στο πάνελ μας. Και εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια σε όλους σας και ευχαριστούμεθα για μια άλλη στιγμή, για μια άλλη εκπομπή με θέμα εξίσου σημαντικό επάνω σε αυτό που ασχολούμαστε, επάνω στη κτηνοτροφία και με τα παράγωγά της, ούτως ώστε ο Έλληνας καταναλωτής να αρχίσει να γνωρίζει τι τρώει ή τι πρέπει να τρώει. Ασφαλώς. Φίλες και φίλοι, κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής μας. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Στην τεχνική επιμέλεια και σκηνοθεσία της εκπομπής ήταν ο Νίκος Αρονίτης και στην παρουσίαση ο Γιώργος Βοντιτσιάνος. Από όλους εμάς, καλή συνέχεια.